Χαίρετε, είμαι ο Αλέξανδρος Μαθαίου και σήμερα θα μιλήσουμε για τη συνολική εμπειρία του γραφείου μας και την έκβαση των αιτήσεων του εξοδικαστικού μηχανισμού. Το γραφείο μας έχει μεγάλη εμπειρία στις αιτήσεις του εξοδικαστικού μηχανισμού. Ως τις αρχές αυτού του χρόνου είχαμε αναλάβει 878 αιτήσεις και φυσικά συνεχίζουμε. Είναι σημαντικό να εξετάσουμε τι αποτελέσματα είχαμε ώστε να γνωρίζει κάποιος τι να περιμένει αν ξεκινήσει την αίτηση του εξοδικαστικού μηχανισμού με το γραφείο μας. Από τις 878 αιτήσεις έχουν ολοκληρωθεί και έχουν βγει αποτέλεσμα στις 597 αιτήσεις. Οι 541 από αυτές εγκρίθηκαν και 56 απορρίφθηκαν, δηλαδή κάποιος που ξεκινάει με το γραφείο μας έχει πιθανότητες έγκρισης περίπου 90%. Από το σύνολο των συγκεκριμένων αιτήσεων, στις 403 αιτήσεις, ο οφειλέτης επέλεξε να αποδεχτεί τη σύμβαση αναδιάρθρωσης, που σημαίνει ότι τον βοήθησε η προτινόμενη ρύθμιση και οι μενέες δόσεις αλλά και το σύνολο των όρων ήταν καλή για εκείνον. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να προσβλέπει ότι η αίτησή του με το γραφείο μας θα έχει θετικό αποτέλεσμα σε ποσοστό 75%. Αξίζει να σημειώσουμε ότι από το σύνολο των αιτήσεων που έγιναν αποδεκτές, σε πολλές είχαμε κουρέματα που έφτασαν ως και το 80% στα funds, στην εφορία έφτασαν ως 88% και στα ασφαλιστικά ταμεία έφτασαν το 57%. Πραγματοποιήθηκαν επιμηκύνσεις των οφειλών στα 20, 25 ή 35 έτη και εξασφαλίστηκε επιτόκιο σταθερό για 3 χρόνια 3%, ενώ κανονικά οι ρυθμίσεις στα funds είναι περίπου στο 5%. Επίσης, δεν ζητήθηκαν προκαταβολές από τους οφειλέτες ώστε να ρυθμίσουν τα χρέη τους. Στο δημόσιο, εφορία και ασφαλιστικά ταμεία, σταθερό επιτόκιο 3% για όλο το χρονικό διάστημα ρύθμισης, που έφτασε τους 240 μήνες, ενώ οι άλλες ρυθμίσεις του δημοσίου, δηλαδή οι 12 μήνες και 24 μήνες, έχουν επιτόκιο από 4,5% ως 5,5% περίπου. Επίσης, αξίζει να αναφέρουμε ότι με τους εξειδικευμένους δικηγόρους μας συνδυάσαμε την υπηρεσία του εξοδικαστικού μηχανισμού με δικαστικά αντίμετρα κατά των πληστηριασμών, ανακοπές ή εξώδικα, ώστε τελικά να πετύχουμε να σώσουμε την κατοικία του οφειλέτη που κινδύνευε άμεσα. Το γραφείο μας συνεχίζει σταθερά να εξυπηρετεί υπερχρεωμένα φυσικά πρόσωπα και νομικά πρόσωπα με τον εξοδικαστικό μηχανισμό ρύθμισης οφειλών, καθώς και με οποιοδήποτε πρόγραμμα ρύθμισης ή οριστικής διευθέτησης ληξιπρόθεσμων χρεών. Σε κάθε περίπτωση, αν τα δάνειά σας είναι ληξιπρόθεσμα και χρειάζεστε ρύθμιση, μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας στα τηλέφωνα και στο email που φαίνονται στο τέλος του βίντεο. Μέχρι να τα ξαναπούμε, να είστε δυνατοί και υγιείς.